Και να δούμε για την επέκταση του φαινομένου της οξείας υπατήτιδας για ανεξήγητα αίτια και λόγους και σε άλλες χώρες. Και είχαμε και νέους θανάτους. Ο Δ. Αδάμος Χατζιπαναγής, αναπληρωτής καθηγητής παιδιατρικής του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου και διευθυντής παιδιατρικής του νοσοκομείου Λάρνακας, είναι μαζί μας. Γιατρέ, κύριε Χατζιπαναγή, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι σε εσάς. Λοιπόν, φαίνεται ότι εξαπλώνεται το φαινόμενο τώρα, γιατρέ. Και να μας ανησυχήσει τελικά ή όχι, επειδή είναι καθησυχαστική η επιστημονική κοινότητα. Από την άλλη, οι γονείς βλέπουν και φοβούνται. Νομίζω ότι προς το παρόν δεν υπάρχει κάτι που να μας κάνει να ανησυχούμε, τουλάχιστον στην Κύπρο. Mm-hmm. Τα νούμερα ανεβαίνουν πιθανότητα γιατί πλέον υπάρχει ευαισθητοποίηση και τα περιστατικά που μέχρι πρότινος τα είχαμε έτσι κι αλλιώς. Αυτή τη τιμή τα δηλώνουμε σε αυτή τη μεγάλη δεξαμενή. Δηλαδή, τέτοια περιστατικά είχαμε πάντα υπατήτηδας που δεν γνωρίζαμε την αιτιολογία. Ναι. Τώρα όμως με αυτόν τον θόρυβο που έχει γίνει και με το κάλεσμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, καταλαβαίνετε ότι αυτά τα περιστατικά μαζεύονται και μαζεύονται πολύ σωστά, έτσι ώστε να αξιολογηθούν και να γίνει κάποια προσπάθεια να εντοπιστεί με πιθανότητα η αιτιολογία που προκαλεί αυτή την μορφή της υπαίδειας. Ναι, αφού όμως υπήρχαν πάντα αυτά τα περιστατικά, γιατί χτύπησε ουσιαστικά καμπανάκι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και ζητά να γίνεται αναφορά και καταγραφή αυτών των ύποπτων περιστατικών? Πολύ εύστοχη ερώτησή σας. Όλη η ιστορία ξεκίνησε από την Αγγλία, όπου οι συνάδελφοι εκεί στην Αγγλία παρατήρησαν ότι το πρώτο τρίμηνο του 2022, εκεί που περίμεναν να δουν περίπου 20 με 30 τέτοια περιστατικά, αδιευκρίνηστης δηλαδή αιτιολογίας υπατήτιδας, είδαν 111, όπως ξέρετε, αυτά τα περιστατικά που είχαν δηλωθεί το πρώτο τρίμηνο του 2022. Δηλαδή, είδαν περίπου 5 φορές περισσότερο περιστατικά από αυτό που αναμέναμε. Ταυτόχρονα είδαν κάποια άλλα χαρακτηριστικά, το γεγονός ότι πλέον αυτή η μορφή της υπαίδειας αφορούσε κυρίως παιδιά 3 με 5 χρονών και επίσης ένα 10% αυτών των παιδιών κατέλαβαν η υπατική ανεπάρκεια με αποτέλεσμα να χρειάζονται μεταμόσχευση ύπατος. Αυτά λοιπόν τα τρία χαρακτηριστικά, θα έλεγε κανείς, ήταν αυτά που χτίζησαν καμπανάκι. Δεν είναι λοιπόν κάτι καινούριο, είναι κάτι το οποίο έχουμε πάντα τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτά είναι που μας έκαναν να κινητοποιηθούμε και να γίνει κάποια προσπάθεια να βρούμε την αιτιολογία χωρίς πανικό και χωρίς να ανησυχούμε τον κόσμο, γιατί πραγματικά δεν υπάρχει προς το παρόν οποιαδήποτε ανησυχία. Ως συνήθως, όταν υπάρχει μια προειδοποίηση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και συλλέγονται στοιχεία από διάφορες χώρες, όπως γίνεται τώρα, φαντάζομαι η επεξεργασία των δεδομένων γίνεται πολύ πιο γρήγορα από ότι σε άλλες περιπτώσεις. Πότε μπορεί να έχουμε πιο ασφαλή συμπεράσματα και μια ένδειξη για το τι συμβαίνει? Γιατί ακούστηκα διάφορα για τον αδενοϊό 41 κλπ. Κοιτάξτε, τα στοιχεία αναλύονται καθημερινά. Πολύ σωστά έχετε πει ότι ένα από τα δεδομένα που έχουμε στο χέρι μας είναι ότι ένα ποσοστό περίπου 77% των παιδιών που νόσησαν με αυτού του τύπου την υπατήτητα στην Αγγλία, αν είχαν βρεθεί θετικά στον αδενοϊό. Και μια από τις θεωρίες που έχουμε στα χέρια μας υποστηρίζει ότι είναι αυτός ο ιός που προκάλεσε αυτή τη μορφή υπατήτητας, αλλά εξακολουθώ να λέω τη λέξη θεωρία, γιατί mm-hmm. αυτό δεν έχει ακόμα αποδειχθεί. Νομίζω ότι θα πάρει χρόνο μέχρι που να φτάσουμε το ακριβές αίτιο που προκάλεσε την υπαίδεια και πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι μπορεί να μην τα καταφέρουμε να φτάσουμε στο αίτιο αυτό ποτέ και να παραμείνουμε μέσα στη δεξαμενή των αδιευκρίνησης των υπατήτων που είχαμε τόσα χρόνια αν αυτή η κατάσταση δεν επεκταθεί. Έγινε προσπάθεια να συνδεθεί, όπως καταλαβαίνετε, με το COVID, γιατί είχαμε την πανδημία COVID, ναι. Και πολύ λογικά κάποιος θα μπορούσε να σκεφτεί ότι θα μπορούσε να συνδέεται, αλλά δεν έχει μέχρι στιγμής συνδεθεί με οποιοδήποτε τρόπο. Οπότε αναμένουμε στο ακουστικό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατρέ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε εσάς. Πάμε τώρα, κυρίες